Ετοιμαζόμαστε. Ήταν αρκετά δύσκολο το εγχείρημα, γιατί και η απόσταση είναι μακριά. Γιατί φανταστείτε, θα έρθουν άνθρωποι από την Αλεξανδρούπολη, Ορεστιάδα, μέχρι εδώ η ντόπιοι δική μας. Οπότε ήθελε αρκετή οργάνωση. Είναι πρώτη φορά που γίνεται τρεις συνεχόμενες μέρες. Συνήθως ήταν μόνο ημέρα ή το πολύ διήμερα. Τι είναι αυτό το οποίο μέσα από το συνέδριο θέλετε να βγει? Πού η προσπάθειά σας αυτή την ώρα εντοπίζεται? Κοιτάξτε, ο κύριος λόγος δημιουργίας αυτού του συνεδρίου ήταν τα σεμινάρια διδακτικής. Το Σάββατο στις 18 Νοεμβρίου θα γίνουν σεμινάρια πάνω στις φυσικές επιστήμες, στα μαθηματικά και στα φιλολογικά. Φανταστείτε ότι γίνεται υπό την αιγίδα βασικών πανεπιστημιακών δασκάλων εδώ της Κρήτης και της Ελλάδας γενικά. Δηλαδή, να πούμε ότι ακαδημαϊκοί υπεύθυνοι στις φυσικές επιστήμες ο Στέφανος ο Τραχανάς, ο Μιχάλης ο Λάμπρου στα μαθηματικά και ο Αλέξης ο Πολίτης στα φιλολογικά μαθήματα. Για τους γνωρίζοντες, είναι πολύ μεγάλες μορφές των αντίστοιχων επιστημονικών κομματιών αυτών, και είναι μεγάλη τιμή για μας που αυτοί καθοδηγούν βασικά την όλη διαδικασία. Θα γίνουν εισηγήσεις από δικούς μας καθηγητές και ιδιοκτήτες φροντιστηρίων, από καθηγητές του δημοσίου, γνωστούς και εξαίρετους συναδέλφους, και από πανεπιστημιακούς καθηγητές όλων των ειδικοτήτων. Και βέβαια μπορείτε και να τους αναφέρετε, γιατί είναι και γνωστά ονόματα. Μανώλης Αστυρακάκης, Δημήτρης Μαυρομάτης. Αυτό το πράγμα που λέτε τώρα είναι μια άλλη διαδικασία. Μια άλλη διαδικασία. Η βράβευση των πρώην φροντιστών. Το πρωί του Σαββάτου, από τις 10 έως 12.30, πέρα από κάποιους χαιρετισμούς που θα έχουμε από διάφορους επισήμους και από εκπροσώπους δικούς μας, θα γίνουν κάποιες βραβεύσεις. Οι βραβεύσεις καταρχήν είναι ένας εκπαιδευτικός ανανομό, εκπαιδευτικός φροντιστής, ο οποίος είναι σε σύνταξη πια και έχει καθορίσει έτσι με την πορεία του τα πεπραγμένα των φροντιστηριακά σε κάθε νομό. Από τον νομό Ηρακλείου ο κύριος Αστυρακάκης, πολύ γνωστή μορφή, φιλόλογος με τρομορή πείρα και πορεία. Ο κύριος Μαυρωματάκης από τα Χανιά, ο κύριος Αρχοντάκης από το Ρέθινο και ο κύριος Γκράτσος από το Λασίφι. Μα γι' αυτό παρασύρθηκα και πήγα μέσα στο όνομα Μανώλης Αστυρακάκης. Και να πούμε ότι ακριβώς, γιατί είναι πολύ γνωστός. Για τη συνολική του παρουσία είναι ο κύριος Στέφανος ο Τραχανάς, πρώην πρόεδρος των Πανεπιστημιακών Δόσεων Κρήτης, καθηγητής του Πανεπιστημίου Κρήτης, με τρομερές εκδόσεις και δουλειά πάνω στην κβαντομηχανική. Ήδη σε 9 πανεπιστημιακά ιδρύματα της χώρας διδάσκονται τα βιβλία του. Τώρα, ένας ξένος ιδιωτικός οίκος θα εκδώσει ένα νέο το εγχείρημα πάνω στην κβαντομηχανική και θα γίνεται το κεντρικά τιμόμενο πρόσωπο και ακαδημοϊκός υπεύθυνος βέβαια των φυσικών επιστημών. Για εκείνον που σας ακούει, για εκείνους που σας ακούν αυτή την ώρα και αναρωτιούνται, είναι απαραίτητα αυτά τα σεμινάρια διδακτικής να γίνονται σε όλους εσάς τους φροντιστές? Τι θα τους απαντούσατε? Κοιτάξτε, εκεί πέρα το βασικό θέμα είναι οι νέες προσεγγίσεις στην εκπαιδευτική διαδικασία. Εκεί θα δούμε νέους τρόπους προσέγγισης των πραγμάτων. Για να πούμε και ένα πολύ πολύ απλό παράδειγμα που θα είναι κατανοητό σε όλους, φανταστείτε ότι αυτή τη στιγμή ούτε στο σχολείο ούτε στα φροντιστήρια υπάρχει δυνατότητα να κάνουν κάποια πειράματα, είτε λόγω έλλειψης χρόνου, είτε λόγω έλλειψης υλικών, έλλειψης εργαστηρίων κτλ. Θα δούμε εκεί πέρα ανθρώπους να μας προτείνουν μέσω του ίντερνετ να γίνονται ολοκληρωμένα πειράματα, όπου τα παιδιά θα μπορούν να έχουν και μια πρόσβαση στο πραγματικό κομμάτι των φυσικών επιστημών και όχι απλά από ένα βιβλίο και μόνο, και αφαιρετικά να μπορούν να σκεφτούν τι θα γίνει. Μάλιστα. Θα μπορούν να το παρακολουθήσουν αποκλειστικά συνάδελφοί σας? Όχι. Αναφέρεται σε όλους τους εκπαιδευτικούς όλων των βαθμίδων, δευτεροβάθμιας και τριτοβάθμιας, και βέβαια σε όλους τους φοιτητές. Θεωρούμε ότι τα παιδιά του Λυκείου, ίσως κάποιο παιδί της τρίτης Λυκείου, να μπορεί να έχει κάποια προσέγγιση του θέματος, αλλά για μικρές ηλικίες νομίζω ότι θα είναι λίγο δύσκολο. Άρα η εμπειρία θα είναι πολύτιμη από τη στιγμή που θα μπορούν να το παρακολουθήσουν άπαντες, κύριε Καζατζάκη. Βεβαίως, είναι και άνθρωποι, ξέρετε, που εραστεχνικά και μόνο ασχολούνται με αυτά τα θέματα, θα ακούσουν πάρα πολλές διαφορετικές απόψεις, συζητήσεις, συγκεκριμένα θέματα. Και για τους συνάδελφους, ακούμε, θα έχουμε και κάποιους παρουσίαση της βαθμολόγησης των πανελλαδικών εξτάσεων, ώστε κάποιοι συνάδελφοι, ειδικά οι νεότερες ηλικίες, να λύσουν κάποιες απορίες τους. Υπάρχουν, ας πούμε, και τέτοιες θεματικές ενότητες. Και νομίζω ότι είναι μια πάρα πολύ καλή έτσι και πρωτότυπη προσέγγιση και μια συνεργασία τριών χώρων, που δεν ξέρω γιατί η πραγματικότητα θέλει, ή μάλλον κάποιοι θέλουν
να δημιουργήσουν μια αντίθεση μεταξύ τους, που είναι ο χώρος των φροντιστηρίων, ο χώρος του δημόσιου σχολείου και ο χώρος των πανεπιστημίων. Μάλιστα. Ούτως ή άλλως, όλα αυτά σε ό,τι έχει να κάνει και με τη δική σας την γνώση διαβίου, μάθηση, σεμινάριο, όπως αλλιώς λέγονται, άκρως απαραίτητα είναι, γιατί και οι αλλαγές ουσιαστικά δεν προλαμβάνονται πλέον έτσι όπως τα πράγματα εξελίσσονται. Ναι. Η εξέλιξη είναι τρομακτική και αυτό θα το δούμε, θα δείτε πάρα πολύ καλά όποιος έρθει να παρακολουθήσει από την εισήγηση του κυρίου Τραχανά, του Στέφανου του Τραχανά, που είναι ο θεμελιωτής του ημάθησης, που πλέον βλέπουμε μια διαδικασία που γίνεται κυρίως διαδικτυακά. Η προσωπική επαφή αρχίζει να ελαττώνεται σιγά σιγά, φυσικά δεν θα εκμεδενιστεί ποτέ, αλλά αρχίζει να ελαττώνεται σημαντικά στην εκπαιδευτική διαδικασία. Ζητώ τη γνώμη σας, την προσωπική σας την εμπειρία, σε προσωπικό ερώτημα. Έτσι όπως εξελίσσονται τα πράγματα με τις αλλαγές, τις πολιτικές που ακουμπούν το κομμάτι της εκπαίδευσης, έτσι όπως πηγαίνουν τα πράγματα, αναρωτιέμαι, τι λέτε, είναι θετικά όλα αυτά που γίνονται και προς όφελος της εκπαιδευτικής και της μαθητικής κοινότητας, ή εξακολουθούμε να βρισκόμαστε οι περισσότεροι σε εκείνο το μοτίβο που εντός ή εκτός εισαγωγικών απλά αρκούμαστε να λέμε, εμείς που δεν γνωρίζουμε τα πράγματα, ότι κοίταξε να δεις, είναι ακόμα μια αλλαγή και τίποτα περισσότερο? Αυτό, κοιτάξτε, για να μην μπολώνουμε τα πράγματα, θεωρώ ότι εγώ δεν μπορώ να καταλάβω γιατί γίνονται κάποια πράγματα τόσο ανούσια πολλές φορές γενικά όλα τα χρόνια. Εμένα η βασική μου αντίθεση είναι ότι όλοι αυτοί οι οποίοι λαμβάνουν τις αποφάσεις, μέσα σε αυτούς μάλλον που λαμβάνουν τις αποφάσεις, ουδέποτε μπήκε ένας άνθρωπος να είναι μέσα στο σχολείο. Οι άνθρωποι που είναι μέσα στα σχολεία, οι άνθρωποι που έχουν τριβή, είτε στα φροντιστήρια, είτε στα σχολεία, είτε στο δημόσιο σχολείο, έχουν μια πολύ καλή άποψη του τι συμβαίνει, ποιο είναι το εκπαιδευτικό το επίπεδο των παιδιών, τι συμβαίνει με τα βιβλία, με την ύλη, με όλα αυτά. Αυτοί ουδέποτε ρωτήθηκαν. Αποφασίζουν άνθρωποι οι οποίοι δεν έχουν άμεση πρόσβαση στην εκπαιδευτική διαδικασία και προφανώς πάντα αυτές οι αποφάσεις είναι μακριά από την πραγματικότητα. Δηλαδή, αν ξεκινήσουμε με κάποιο δεδομένο, φανταστείτε το εξής, ότι επιμένουμε να αλλάζουμε το στυλ των πανελλαδικών εξετάσεων στην τρίτη ηλικία, λες και θα περάσουν διαφορετικά παιδιά από το ένα εκπαιδευτικό σύστημα και διαφορετικά από το άλλο. Το θέμα είναι να τα δούμε λίγο πιο σφαιρικά, να πάμε σε χρόνια πριν, να ξεκινήσουμε να κάνουμε υποφελές στο γυμνάσιο. Το δημοτικό έχει γίνει μια πολύ καλή δουλειά, αλήθεια να λέγεται. Στο γυμνάσιο όμως έχουμε μείνει πάρα πολύ πίσω. Και ας αφήσουμε σιγά σιγά το λύκειο, την Δευτέρα και την Τρίτη ηλικία, που εκεί πέφτουν όλοι με τα μούτρα, να εξελιχθούν σιγά σιγά και να βρούμε και εκεί μια λύση. Και κυρίως μια λύση η οποία αφορά το σύνολο των κομμάτων, το σύνολο των απόψεων, ώστε να κάνουμε ένα πράγμα να διαρκήσει για 10-15 χρόνια, όπως γίνεται σε όλες τις χώρες του εξωτερικού. Μάλιστα. Λοιπόν, μιλώντας και συνοψίζοντας, για να δώσουμε χρηστικές πληροφορίες για το 36ο Πανελλήνιο Εκπαιδευτικό Συνέδριο, είπαμε ότι θα διεξαχθεί 17 με 19 Νοεμβρίου. Δεν μιλήσαμε καθόλου, συγγνώμη που διακόπτω, για το 17 και το 19. Είπα μόνο για το 18. Να πούμε ότι το 17 και το 19 είναι πιο πολύ για να περάσουμε λίγο καλά, να φύγουν οι σκοτούλες από το κεφάλι μας. Στις 17 Νοεμβρίου, την Παρασκευή το βράδυ, είναι αφιερωμένη αποκλειστικά και μόνο στα παιδιά. Φυσικά θα είναι ανοιχτή πρόσκληση, συμμετέχουν και όποιοι σε μεγάλοι θέλουν. Έχουμε κλείσει τον κινηματοθέατρο Αστόρια και θα γίνει από τις 8 έως τις 12 ένα φεστιβάλ μαθητικών συγκροτημάτων. Είναι συγκροτήματα ποικίλης μουσικής, από rock, heavy metal, μέχρι έντεχνο, μέχρι ελληνικά, μέχρι κριτικά, που θα είναι παιδιά που πάνε στα σχολεία. Είναι παιδιά κυρίως του Λυκείου, τα οποία θα παίξουν τις μουσικές με τους φίλους τους, με το συγκρότημά τους, ελεύθερα. Η είσοδος είναι ελεύθερη, δεν υπάρχει καμία είσοδος. Μπορούν να έρθουν όλα τα παιδιά, όλοι οι μαθητές του Ηρακλείου, να παρακολουθήσουν τους φίλους και τους γνωστούς τους και αυτούς που δεν έχουν ακούσει ποτέ. Μάλιστα. Στο 18 του μήνα είπαμε το τι θα γίνει ακριβώς. Ακριβώς. Στο 19 τώρα διοργανώνουμε κάποιες εκδρομές με αρκετό πολιτιστικό περιεχόμενο για τους συναδέλφους μας που θα έρθουν από μακριά κυρίως, αλλά και τους ντόπιους, όπου ξεκινάμε το πρωί. Θα κάνω μια ξενάγηση στο Αρχαιολογικό Μουσείο του Ηρακλείου, που αυτό έχει γίνει πραγματικά ένα κόσμο για την πόλη μας. Στη συνέχεια, τιμώντας το έτος Καζαντζάκη, και να πούμε εδώ ότι ένα μεγάλο ευχαριστώ στην περιφέρεια Κρήτης, γιατί όλα αυτά γίνονται υπό την αιγίδα της, θα πάμε στο Μουσείο Καζαντζάκη, στη Μετιά. Και στη συνέχεια θα πάμε στις Αρχάνες για να κάνουμε ένα τραπέζι στους φίλους και συναδέλφους μας και να λήξουμε έτσι το συνεδριό μας.